Οι πρώτοι κάτοικοι της Κρήτης, όπως τεκμηριώνεται από πολλές πηγές από την νεολιθική περίοδο, περίπου 6.000 έως 3.000 χρόνια π.Χ., συνέλεγαν και έτρωγαν ευκαιριακά μαζί με άλλους καρπούς και καρπούς αγριελιάς. Αργότερα, την τρίτη χιλιετία π.Χ., την εποχή του Χαλκού, οι κάτοικοι της Κρήτης αρχίζουν να εξημερώνουν την ελιά, ενώ μία χιλιετία αργότερα, 2.000 χρόνια π.Χ., αρχίζουν να την καλλιεργούν και να την εκμεταλλεύονται συστηματικά. Στη μινωική Κρήτη ο ελαιόκαρπος περιλαμβάνεται στο καθημερινό διαιτολόγιο των ανθρώπων, αλλά και στις προσφορές προς τους νεκρούς από την προαναχτωρική εποχή. Κλαδί ελιάς έχει απεικονιστεί στο σύστημα της μινωικής ιδεογράμματος γραφής, ενώ με την αποχριτογράφηση της μινωικής γραμμικής β γραφής τα ονόματα της ελιάς, του καρπού της και του λαδιού, που ήταν γνωστά στα ομηρικά έπι, απόκτησαν μια πρόσθετη γραπτή παράδοση 6 αιώνων. Στην Κνωσσό, σε μια πινακίδα, αναφέρεται ένας ανακτορικός ελαιώνας από 405 ρίζες ελιές, ενώ σε άλλες πινακίδες φαίνεται καταχώρηση λαδιού αγριελιάς και λαδιού εξημερωμένης ελιάς, αλλά και λαδιού παλιού και νέου. Η ελιά και ο ελαιόκαρπος αποτέλεσαν κεντρικά θέματα έκφρασης της μινωικής τέχνης, στις στιχογραφίες, στη διακόσμηση χώρων και στην κατασκευή κοσμημάτων. Στην εποχή της Κνωσσού οι ελαιουργικές εγκαταστάσεις ήταν εγκατεστημένες έξω από το ανάκτορο, στην ύπαιθρο μέσα στους ελαιώνες. Στο ανάκτορο φυλασσόταν το λάδι. Οι μεγάλοι πίθοι στη δυτική πτέρυγα του ανακτόρου χρησίμευαν για τη συγκέντρωση και τη φύλαξη του λαδιού της περιοχής της επικράτειάς του. Σύμφωνα με υπολογισμούς που έγιναν, η συνολική χωρητικότητα των πίθων των αποθηκών έφτανε τους 250 τόνους ελαιολάδου. Οι πίθοι της περίοδου 1600 έως 1350 π.Χ. ήταν διακοσμημένοι με ανάγλυφα σκοινιά και παράλληλες ανάγλυφες ταινίες. Είχαν λαβές κάτω από το χείλος και χαμηλότερα προς τη βάση για τη μεταφορά και το πλήσιμό τους. Στη Φεστό, το μινωικό ανακτορικό κέντρο της Νότιας Κρήτης, που συνέχισε να υπάρχει ως πόλη και στα ιστορικά χρόνια, αποκαλύφθηκαν πολύ σημαντικά ευρήματα σχετικά με τη σύνθλιψη του ελαιοκάρπου και την εξαγωγή του ελαιολάδου. Στις δυτικές αποθήκες του ανακτόρου έχουν συγκεντρωθεί λεκάνες σύνθλιψης του ελαιοκάρπου, οι οποίες συνδυάζονταν με εγκαταστάσεις απλών ελαιοπιεστηρίων, στα οποία φαίνεται να χρησιμοποιούσαν πλεκτά, αβαθή καλάθια που τα πίεζαν με βάρη από απλές πέτρες. Στο παλιό ανάκτορο της Φεστού, της περίοδου 2000-1750 π.Χ. αποκαλύφθηκαν σε αποθήκες πολλά πιθάρια μεσαίου μεγέθους που χρησίμευαν για την αποθήκευση του λαδιού που παραγόταν στον κάμπο της Μεσαράς και στις γύρω πλαγιές. Στον κομμό που ήταν το επίνιο της Φεστού βρέθηκε ακέραιο μινωικό ελαιουργείο που αποτελεί την πληρέστερη και αρχαιότερη ελαιουργική εγκατάσταση της μινωικής Κρήτης. Λειτουργούσε σε υπαίθριο ή ημιυπαίθριο χώρο με πλακόστρωτη αυλή. Τα λίθινα εργαλεία για τη θράψη του ελαιοκάρπου ήταν πέτρινες γούρνες, γουδιά, μέσα στις οποίες με πέτρινους ή ξύλινους σπαστήρες ή κόπανους σπούσαν τον ελαιόκαρπο. Πάνω στην κάτω πέτρα, μέσα σε πλεχτά από καλάμια, χόρτα ή χοντρές τρίχες καλάθια ή κάνιστρα, τοποθετούσαν την ελαιοζύμη που είχε παραχθεί από τη θράψη του ελαιόκαρπου στα πέτρινα γουδιά. Στην νησίδα Ψήρα, που βρίσκεται στον κόλπο του Μεραμπέλου στην Ανατολική Κρήτη, άκμασε ένας πλούσιος εμποροναυτικός μινωικός οικισμός που κατά την νεοανακτορική περίοδο 1750 έως 1500 π.Χ. είχε στενή διοικητική εξάρτηση από την πρωτεύουσα Κνωσσό. Στον οικισμό αυτό βρέθηκαν πολύ σπουδαίες ανάγλυφες στιχογραφίες και αγγεία ζωγραφισμένα με θέματα σχετικά με την ελιά. Μεταξύ αυτών
ξεχωρίζει ένας πιθαμφορέας ύψους 76 εκατοστών με 4 λαβές στον ώμο και 4 μικρές λαβές χαμηλότερα, πλούσια διακοσμημένος με ιερά θρησκευτικά σύμβολα όπως ταυροκεφαλές, διπλούς πελέκεις, σπήρες και κυσόφυλλα, ανάμεσα στα οποία ξεχωρίζουν τα λιγερά κλαδιά της ελιάς που εικονίζονται σε ανθοφορία. Στο μικρό νησί Μόχλος, στην Ανατολική Κρήτη, όπου άκμασαν σημαντικοί μινωικοί οικισμοί προανακτορικής και νεοανακτορικής περίοδου 3.000 έως 1.500 π.Χ., βρέθηκαν σημαντικά αντικείμενα που σχετίζονται με την ελιά. Ανάμεσα στα πλούσια χρυσά κοσμήματα που βρέθηκαν ως κτερίσματα στους τάφους είναι και το χρυσό περίτμητο κόσμημα της κόμης που παριστάνει φύλλα ελιάς με διακόσμηση έκτυπων στιγμών και με μίσχο που είναι η αρχαιότερη εικαστική απεικόνηση φύλλων ελιάς στην Κρήτη. Σημαντικό όμως έβριμα θεωρείται και το χρυσό δαχτυλίδι που παριστάνει θεότητα γυμνή καθισμένη σε περίεργο πλοιάριο. Προς την πλώρη του πλοιαρίου διακρίνεται βωμός πάνω στον οποίο φαίνεται το ιερό δέντρο της ελιάς. Στην κάτω Ζάκρο, που βρίσκεται στο ανατολικό άκρο της Κρήτης, βρέθηκε μινωικό ανάκτορο της περίοδου 1700 έως 1500 π.Χ., που αποτελούσε βασικό λιμάνι για τις εμπορικές ανταλλαγές με την Αίγυπτο και την Ανατολή. Στην ανατολική πτέρυγα του ανακτόρου αυτού, σε μια κτιστή δεξαμενή που είχε σκάλα καθόδου στην οποία γίνονταν προσφορές στη θεότητα, βρέθηκε μέσα στις λάσπες, μέσα σε ένα κύπελο, μια ποσότητα από ακεραίους μαύρους καρπούς ελιάς, οι οποίοι διατηρούσαν όταν τους βρήκαν τη σάρκα και το γυαλιστερό φλοιό τους, πράγμα που αποδίδεται στο ότι είχαν διατηρηθεί σε υγρό περιβάλλον. Το κύπελο αυτό με ελιές έχει ερμηνευτεί ως τελετουργική προσφορά για τον εξευμενισμό χθόνιων θεοτήτων. Η ανακάλυψη αυτή αποτελεί βασική απόδειξη ότι ο καρπός της ελιάς περιλαμβανόταν στην καθημερινή διατροφή των μινωητών και γι' αυτό προσφερόταν στη θεότητα σε μια τελετή προσφοράς σε ένα ιερό πηγής του ανακτόρου. Οι καρποί αυτοί που αποτελούν τους αρχαιότερους ολόκληρους καρπούς ελιάς που έχουν βρεθεί μέχρι σήμερα βρίσκονται σήμερα στο Μουσείο Ηρακλείου.